Παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys. Γιατί αυτό το πράγμα σε login τώρα. Να το παίζει. Ναι, παιδιά. Fireman Dodge. Das είναι ωραίο skin. Δεν θα πάρουμε... Αυτό να παίξω. Ναι, με αυτόν, γιατί δεν νομίζω να μας επηρεάσει και πολύ. 5 gems έχουμε. Όλα common είναι μέχρι στιγμής. Selected. Αυτό. Ας μία πίστα θέλω να παίξω. Ποια θα μας τύχει. Έλα. Έχουμε κάνει κολπάκι από το φαίνεζο. Πιστεύω ότι θα το καταφέρουμε. Έλα. Σιγά. Κολλάει αυτό το Stumble Guys. Οπα. Ζελεφράουλα μας πέταξες. Τι σε κάνω, σκόψεις τον δρόμο. Οπα. Η χιονόμπαλα έσκασε τσιαλέκος και οπα. On στην άκρη. Οπα. Πήσαμε. Οπα. Παιδί μου χάσαν. Άλλη φορά θα βάλουμε τον μπλοκδάς. Νομίζω πολύ αποτυχημένη σε Stumble Guys μου. Τελευταία. Έλα, μπράβο, νικήσαμε. Έλα, πες μου. Έλα, μη φτάσει. Μπράβο. Παιδί μου, πόσο ζάει ήμουνα. Την επόμενη φορά θα βάλουμε ένα tournament. Ένα event, πώς τα λένε αυτά τα τέτοια event. Leave. Έτσι να βλέπω άλλους να παίζουν ενώ δεν παίζω εγώ. Μου φαίνεται ότι ο Fireman τα έκανε όλα. Μπούφου. Άντε. Πάλι άντε. Και δεν μπορώ να πετάγονται άλλο ads. Αυτή τη φορά θα παίξουμε Lucky Wheel. Με τα 5 μας gems. Common skins, δεν μπορώ τα common. Αυτό. Έλα. Όχι, στο τσάκι να πάρω special. Τουλάχιστον έχουμε 15 gems. Αλλά θα χρειαστεί να βάλουμε ad. Να βάλουμε το Mrs. Sable. Να βάλω αυτό το πίσω. Αυτό. Ρομπότ SpongeBob. Θέλετε να αρχίσω να παίζω και Brawl Stars. Αν θέλετε γράψτε μου ένα ακόμα που να λέει παίξε Brawl Stars. Μες γράψτε μόνο εσάς. Παίξε Brawl Stars. Αυτό γράψτε μου. Όχι! Συγκλειδώνω όλα εγώ το event. Φρέσεις δεν ξεκλειδώνω τίποτε. Αν πάρεις κλόπ, όχι, θα μ' αρέσει. Πού να μέσα.
Πραγματικά αυτό με τις πίστες δεν το μπορώ. Δεν θέλω να πάρω πας. Ranked. Άντε αυτά. Λοιπόν, ας δούμε και αυτό που κάνει ο Φεν. Γυρνά στο skin και γυρνάει μόνο του. Καταραμένο stable, guys. Να δούμε. Αλλά μπλοκτάς, όχι με αυτήν την μέσα. Σε αυτή πάντα νικάω. Πέφτει απλά ένα σκάλο και νικάω αυτόματα. Τι κάνεις αυτή η πίστα? Ουχ! Σπραγεί. Περίμενε λίγο. Βάζεις τα guys. Serial killer. Τελικά εσύ είσαι ωραία kill. Εσύ φίλε πώς κάτσε να μας κοιτάς? Τι είναι αυτό ρε Wood? Δεν θυμάμαι να το βάλω. Θέλω να μου γράψει πραγματικά στη σχόλια πώς να βάλω πίσω stable guys. Αυτό θα του δώσω 1000 skins αν θέλει. Έτσι. Λέει, παίξουμε άλλα 2. Το μάξες. Σε φάω. Έρθω μάζα. Όχι. Εδώ φιλαράκος μας ο Λαφίδι μας έσπρωξε. Τι νομίζεις ότι θα περάσει στο Young? Οπα. Οπα, νόμιζα ότι αν έπαιρνα φόρος μ' άβαζε. Γιατί ο καημενούλης θα φάνει άλλον. Μας είδησε ματάκια. Λανέβα. Μπράβο. Έλα, εδώ παίρνεις boost σου λέει. Ουχ, εξεπαρτάλιασε. Εδώ παίρνεις σου λέει boost. Τώρα μισό λίγο. Ποια. Αν ξέρεις τώρα ότι βγάζω βίντεο. Με stable guys. Όχι, ναι. Τρώμαξα. Εντάξει, κάνει δουλειά. Οπ. Στο παρατσάκ. Γλιτώσαμε. Έλα, 10-16. Τώρα και να βάλω και λίγο τέτοιο. Έλα.
Πυροσβεστικούλη μου, μάλλον εσύ μου βρες την κατάρα. Θα πάω εγώ στο φαν και θα σου δώσω 1.000.000 ευρώ. Αυτά που δεν σε τρώνε, τα ξερά, Μπράβο αυτό. Αγάπη μου γλυκιά. Όταν ξέρεις πως τον γλύκεις πάρα πολύ. Λοιπόν, παιδιά. Η επόμενη πίστα ποια θα είναι? Αυτή δεν νομίζω ότι είναι και πίστα μου. Αυτή η πίστα δεν το έχω καθόλου για να λέμε εμείς. Μπράβο. Αυτή δεν είναι και η μέρα μου μάλλον. Αφού δεν είναι η μέρα του Χριστέ μου. Ψάχνω. Μου φαίνεται ότι ένα μπλοκάκι το περνάει. Ένα μπλοκάκι ήθελε. Πόσο ζά ήμουν να κερδίσω. Δεν έριξες κάτω. Νομίζω ότι θα με ρίξει εμένα κάτω. Θέλω να είσαι πολύ γλυκός, ναι. Γιατί στεναχωριέται με τον μάλλον συνέχεια. Εντάξει. Και το μπαμπάκι και την μαμά. Τώρα εντάξει, περίμενε κάτω βίντεο. Ναι. Λοιπόν, τώρα θα πάρουμε το πας. Φυσικά να βάλω μπροστά. Κομματμί, αυτό. Όχι, αυτό που έκανε ο Φεν που λέει έκανε κακά την πάνω και τώρα το βγει. Κομματμί. Εγώ μη σε φτάπλου, πάμε μια μέρα στην business. Bonds. Ρώα. Μισό λεπτό. Το ακόμα και το common, τι διαφορά έχουν? Ποιο? Τίποτα. Μένα αυτά. Λοιπόν, για να δούμε την κατάρα. Θα γυρίσεις πίσω το skin και θα ξανά είσαι μπροστά. Αφήνω το skin. Σε 3, 2, 1, το άφησα. Πιστεύω ότι το Stableguys αρχίζει να γίνεται λίγο... Οπότε καλύτερα να παίζουμε Brawl Stars από εδώ και πέρα. Και κάτι μου λέει ότι έκανε ξανά συνεργασία με Mr. Beast. Γιατί το λέω από πίσω. Με κασαρότατα γράμματα, Mr. Beast. Να δούμε τι είδες έχει. Εδώ. Sable Rumble. Παρετούμε. Αυτό είναι ένα βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε, κάτσε ένα like και μια εγγραφή. Και bye.